Γεια σας παιδιά, είμαι ο Βαγγέλης Πινάς και αυτό είναι το συγκριτικό κάμερας ανάμεσα στο Xiaomi Mi 6 και το OnePlus 5 TAF. Ας ξεκινήσουμε. Ωραία παιδιά, ας δοκιμάσουμε το autofocus και των δύο συσκευών. Και οι δύο συσκευές νομίζω ότι τα πηγαίνουν εισάξια καλά. Όσον αφορά τη σταθεροποίηση εικόνας, το OnePlus 5 TAF όπως γνωρίζουμε έχει ψηφιακή σταθεροποίηση, ενώ το Mi 6 οπτικό σταθεροποιητή 4 αξώνων, κάτι το οποίο φαίνεται από τις οθόνες των συσκευών. Επίσης βλέπω ότι το Mi 6 έχει πιο έντονα χρώματα, ενώ το OnePlus λίγο πιο κοντά στην πραγματικότητα. Η πραγματική κατάσταση είναι κάπου στην μέση. Όντως τα χρώματα φαίνονται πιο φυσικά στο OnePlus 5 TAF. Αυτά τουλάχιστον από τις οθόνες των συσκευών. Δεν ξέρω τι ακριβώς βλέπετε εσείς, γι' αυτό εσείς είστε αυτοί που κρίνετε. Ας δοκιμάσουμε και τη σταθεροποίηση εικόνας. Πήρατε μια ιδέα παιδιά. Από ό,τι βλέπετε και εσείς, το δυναμικό εύρος στο βίντεο στο OnePlus 5 TAF είναι πολύ καλύτερο. Τα σύννεφα, όπως μπορείτε να δείτε, φαίνονται πολύ πιο καθαρά, ενώ στο Mi 6 όχι και τόσο. Αυτό με το κομμάτι του βίντεο παιδιά. Πάμε να τσεκάρουμε και κάποια δείγματα φωτογραφιών. Όπως μπορείτε να δείτε και εσείς, τα χρώματα στο Mi 6 είναι πιο φυσικά. Ωστόσο τα ελαφρώς πιο κορεσμένα χρώματα στο OnePlus 5 TAF φαίνονται πιο ευχάριστα στα μάτια. Το 2x zoom, όπως είναι λογικό, φαίνεται να υπερέχει το Mi 6, καθώς το τηλεφακός του αποτυπώνει περισσότερες λεπτομέρειες. Για τον ίδιο ακριβώς λόγο, το bokeh effect είναι πιο εντυπωσιακό στο Mi 6. Αυτό όμως που με προβλημάτισε ιδιαίτερα είναι η μπροστινή κάμερα, μιας και βλέποντας τις φωτογραφίες από τις οθόνες των συσκευών, ήμουν πεπισμένος για την υπεροχή του OnePlus 5 TAF. Κάτι που όμως δεν επαληθεύτηκε στο monitor του PC μου. Από την άλλη, στο slow motion βίντεο νομίζω ότι η υπεροχή του OnePlus είναι ξεκάθαρη. Ωραία παιδιά, νομίζω ότι ήρθε η ώρα να δοκιμάσουμε και τις συσκευές μας σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού. Νομίζω ότι αυτό είναι και κάτι που ενδιαφέρει πιο πολύ όλους εσάς. Σε καλές συνθήκες φωτισμού όλες οι συσκευές έχουν καλές επιδόσεις. Το θέμα είναι τι κάνουν σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού. Αυτή τη στιγμή με τις οθόνες των συσκευών δεν μπορώ να κρίνω. Αυτό θα είναι κάτι το οποίο πρέπει να κάνετε εσείς. Ας τσεκάρουμε λίγο το autofocus και στο σκοτάδι. Νομίζω ότι και οι δύο συσκευές θα πηγαίνουν καλά σε αυτόν τον τομέα. Έχω την αίσθηση ότι η εικόνα είναι πιο κυτρινισμένη
στο OnePlus 5T σε σχέση με το MI6. Όσο για τα επίπεδα θορύβου δεν μπορώ να είμαι σίγουρος. Από τις οθόνες των συσκευών έχουν εντύπωση ότι το OnePlus 5T έχει περισσότερο θόρυβο, αλλά μπορεί να κάνω και λάθος. Ας τσεκάρουμε και τη selfie κάμερα. Ωραία παιδιά, όπως μπορώ να δω και εγώ, νομίζω ότι το βίντεο στο OnePlus 5T είναι ανώτερο, αλλά δεν μπορώ να είμαι και πολύ σίγουρος. Πάλι το πλάνο είναι πιο κυτρινισμένο στο OnePlus 5T σε σχέση με το MI6, αλλά πιθανότατα το MI6 έχει λιγότερο θόρυβο για άλλη μια φορά τώρα που το βλέπω καλύτερα. Θα μου πείτε σίγουρα και εσείς στα σχόλια του βίντεο, καθώς δεν μπορώ να κρίνω τις οθόνες των συσκευών. Αυτά και με την selfie παιδιά. Ας πάμε να δούμε και κάποια δείγματα φωτογραφιών σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού. Χαμηλές συνθήκες φωτισμού, αυτό που παρατηρώ εγώ είναι ότι από τη μία τα χρώματα στο MI6 φαίνονται ελαφρώς ξεπλυμμένα αλλά πιο κοντά στην πραγματικότητα, και από την άλλη στο OnePlus κυτρινισμένα αλλά με λιγότερο θόρυβο και πιο εντυπωσιακό αποτέλεσμα, σύμφωνα πάντα με τα προσωπικά μου γούστα. Σε selfie εικόνα μιλάει από μόνη της. Συνοψίζοντας, το MI6 έχει την υπεροχή στο 2x zoom, το bokeh effect, έχει πιο φυσικά χρώματα, ενώ όσον αφορά το βίντεο σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού, η υπεροχή του MI6 είναι εμφανής με χαμηλότερα επίπεδα θορύβου, καλύτερη ευκρίνεια και πιο φυσικά χρώματα, ενώ αισθητή είναι και η έλλειψη οπτικού σταθεροποιητή εικόνας στο OnePlus 5T, κυρίως γρήγορες αναλλαγές πλάνων. Τα ίδια πάνω κάτω ισχύουν και για την μπροστινή κάμερα, συν ότι το MI6 έχει πιο ευρυγόνιο φακό, με αποτέλεσμα να χωράνε περισσότερα άτομα σε μία φωτογραφία. Ενώ από την άλλη, το OnePlus 5T έχει καλύτερο δυναμικό εύρος, πολύ καλή σταθεροποίηση εικόνα σε καλές συνθήκες φωτισμού, πιο ωραία χρώματα στα μάτια, καλύτερο slow motion βίντεο και τέλος καλύτερες φωτογραφικές επιδόσεις σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού. Αν θέλετε να στηρίξετε το κανάλι μου, μπορείτε να αγοράσετε αυτές τις συσκευές από τα link που θα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Αυτό ήταν λοιπόν το συγκριτικό κάμερας ανάμεσα στο Xiaomi MI6 και το OnePlus 5T. Ποια είναι η γνώμη σας για τις φωτογραφικές επιδόσεις των δύο συσκευών? Αφήστε ένα σχόλιο με την άποψή σας. Και φυσικά, αν σας άρεσε το βίντεο μου, μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και κλικ στο καμπανάκι των ειδοποιήσεων για να μην χάνετε ποτέ τα νέα μου βίντεο.